Συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου στην Κόρινθο πραγματοποιήθηκε χθες βράδυ, όπου συζητήθηκαν σοβαρά θέματα για την πορεία της πόλης της Κορίνθου και του Δήμου ευρύτερα. Καταρχήν έγινε μια ανακοίνωση εκ μέρους του Δημάρχου για ένα πολύ σημαντικό έργο το οποίο υπευλήθη στο πρόγραμμα ΕΠΕΡΑ του ΥΠΕΧΟΔΕ. Είναι το πρόγραμμα για το περιβάλλον και την αηφόρο ανάπτυξη. Αφορά την ίδρυυση του Δήμου Κορινθίων και εδώ πιάνει τόπο αυτό που λέγαμε αμέσως μετά τις εκλογές, ότι ο Δήμος από την επομένη των εκλογών, ο Δήμος Κορινθίων από την επομένη των εκλογών, δουλεύει στα πλαίσια του Καλλικράτη για να ενοποιηθούν και να ενιαιοποιηθούν όλα τα δίκτυα ίδρυυσης του Δήμου Κορινθίων. Έγινε η μελέτη από την Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυυσης Αποχέτευσης και χθες είχαμε την ευτυχή κατάληξη υποβάθμισης και θα σας έλεγα με πάρα πολύ μεγάλα ποσοστά αποδοχής από το ΥΠΕΧΟΔΕ. Είναι μια εμπεριστατωμένη μελέτη προϋπολογισμού 4.800.000 ευρώ από το πρόγραμμα ΕΠΕΡΑ, όπως σας προανέφερα. Αφορά την επιτήρηση, τον έλεγχο και τον τηλεχειρισμό των δικτύων ίδρυυσης, των αντιλιοστασίων και των γεωτρήσεων όλου του Δήμου Κορινθίων, από το Αγιονόρι μέχρι τον Κάτω Άσο και από τον Κόρφο μέχρι τον Άγιο Βασίλειο. Με το σύστημα αυτό θεωρούμε και ακόμα με το σύστημα αυτό θα επιτύχουμε και την μείωση των άμεσο έλεγχο και την μείωση των διαρροών ίδρυυσης. Σημαίνει ότι σε πολύ μεγάλο ποσοστό με την ενοποίηση των δικτύων θα έχουμε νερό για όλους τους δημότες του Δήμου Κορινθίων. Το επόμενο βήμα είναι πάνω στο πρόγραμμα αυτό η έγκριση. Όπως μας ενημέρωσε ο Δήμαρχος και οι υπηρεσίες του ΥΠΕΧΟΔΕ, ήταν μια εμπεριστατωμένη μελέτη. Κατά πάσα πιθανότητα θα τύχει θετικής αποδοχής. Αν δεν κάνω λάθος, το ποσοστό συμμετοχής της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυυσης Αποχέτευσης θα είναι γύρω στο 13%. Το υπόλοιπο είναι όλο χρηματοδότηση από το Ταμείο Συνοχής και συγκεκριμένα από το πρόγραμμα ΕΠΕΡΑ του ΥΠΕΧΟΔΕ. Αυτό είναι το πρώτο βασικό εργαλείο. Όπως βλέπετε, θα δουν όλοι οι Κορίνθιοι από τον πρώτο μήνα του Καλλικράτη. Βάλαμε μπροστά να ενιαιοποιήσουμε και να κάνουμε πράξη αυτό που υποσχεθήκαμε, νερό σε όλους τους δημότες του νέου Δήμου Κορινθίων. Ξεκινήσαμε μετά στην ημερήσια διάταξη. Εκτός ημερήσια διάταξη τέθηκε ένα θέμα και αυτό πολύ σημαντικό. Υποβάλαμε τα 4 έργα στο πρόγραμμα των αστικών αναπλάσεων στα πλαίσια του ΕΣΠΑ, στην προκήρυξη που έκανε η περιφέρεια και λίγη την προσεχή εβδομάδα. 2,5 εκατομμύρια σε πρώτη φάση για το Δήμο και έπεται άλλο 1,5. 4 έργα, εκ των οποίων τα 3 ήδη έχουν δρομολογηθεί και έχουν δημοπρατηθεί και μερικά μάλιστα εκτελούνται κιόλας, τα εντάξαμε στο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ, στις αστικές αναπλάσεις, για να μην επιβαρυνθεί ο δημοτικός προϋπολογισμός. Πρόκειται για την κατασκευή των ποδηλατόδρομων, την πρώτη φάση. Θα έχετε δει ήδη ότι έχουν ξεκινήσει τα έργα στην οδό Γεωργίου Παπανδρέου, έπεται η Εθνική Αντίσταση και θα ενιοποιήσουμε έτσι τους ποδηλατόδρομους από τα Καλάμια, από την περιοχή Καλάμια στην παραλία Μεγάλου Αλεξάνδρου μέχρι και τον Άγιο Νικόλαο. Στον Άγιο Νικόλαο, στα παλιά μπαζώματα, έχει γίνει ήδη το κομμάτι με αυτεπιστασία από τον Δήμο. Θα ενιοποιηθεί λοιπόν όλος ο ποδηλατόδρομος στα πλαίσια του ΕΣΠΑ με προϋπολογισμό 530.000 ευρώ. Ένα δεύτερο έργο είναι η πλατεία στην Παθαρίστρα και συγκεκριμένα στην Νεάπολη, στην πλατεία του Αγίου Ταξιάρχη, έργο το οποίο και αυτό είναι σε εξέλιξη, εκτελείται, 320.000 προϋπολογισμό. Πρόκειται για την πρώτη πλατεία στην ευρύτερη περιοχή της Παθαρίστρας στην Νεάπολη. Είχαμε υποχρέωση μετά τις αποχετεύσεις που έχουμε κάνει στην συγκεκριμένη περιοχή, τις αποχετεύσεις ομβρίων και λιμάτων. Το πρώτο αναπτυξιακό έργο που έγινε στην περιοχή είναι η συγκεκριμένη πλατεία, η οποία εκτελείται ήδη και είναι ορατή σε όλους τους κατοίκους της συγκεκριμένης περιοχής. Παράλληλα με τα έργα διάνοιξης οδοποιίας, σύμφωνα με το σχέδιο πόλης της Μπαθαρίστρας. Ένα τρίτο έργο είναι η κατασκευή πλατείας στην Αγία Άννα. Ένα έργο το οποίο είναι έτοιμο να εκτελεστεί, έχει δημοπρατηθεί και εντός των προσεχών ημερών, μέσα σε 20 ημέρες, θέλω να πιστεύω ότι ο εργολάβος θα εγκατασταθεί για να εκτελέσει αυτή την πανέμορφη πλατεία όπως προβλέπονται από τα σχέδια, με πανοραμική θέα σε όλο τον κορινθιακό κόλπο. Και ένα τέταρτο έργο το οποίο δεν έχει δημοπρατηθεί, είναι όμως έτοιμο, η μελέτη έχει συνταχθεί από την υπηρεσία, με την έγκριση στο ΕΣΠΑ θα δημοπρατηθεί, 1 εκατομμύριο προϋπολογισμός είναι η ανάπλαση του Ξηριά από το δεύτερο δημοτικό σχολείο, από το ειδικό δημοτικό σχολείο μέχρι και την εκβολή του χυμάρου του Ξηριά. Θα δουν οι Κορίνθιοι ότι όπου έχουμε φτιάξει πλέον τα τυχεία αντιστήριξη και τις γέφυρες
Στο συγκεκριμένο έργο θα έχουμε ανάπλαση με ποδηλατόδρομους, με πράσινο, με κοινόχρηστους χώρους για τους κατοίκους της περιοχής, της παρακείμενης περιοχής του Ξηριά. Ένα έργο το οποίο και αυτό το είχαμε υποσχεθεί προεκλογικά και το βάζουμε αμέσως σε εφαρμογή για την υλοποίησή του. Τα έργα αυτά φυσικά και εγκρίθηκαν ομόφωνα.